Αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συναγωνιστές, να πω κάποια πράγματα καταρχήν για την ΕΙΔΑΠ. Εγώ ονομάζομαι Γιώργος Σιμιώρης. Είμαι από τον Ιούνιο του 2014 εκλεγμένος πρόεδρος της Ομοσπονδίας των Εργαζομένων της ΕΙΔΑΠ, που αυτή τη στιγμή είναι η μεγαλύτερη εταιρεία ίδρυυσης στην Ελλάδα. Η Ομοσπονδία μας αυτή τη στιγμή αποτελείται από 11 σωματεία που εκπροσωπούν περίπου 2.500 εργαζομένους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν για την πρόσκληση του πρόεδρου του Σωματείου των Εργαζομένων στην ΕΙΔΑΠ, τον Γιώργο Παναγιωτόπουλο, να τον συγχαρώ προσωπικά για τους αγώνες που έχει δώσει και τα αποτελέσματα που έχει φέρει και να του ευχηθώ καλή συνέχεια και πάντα επιτυχία. Θέλουμε να χαιρετήσουμε με τη σειρά μας στο Συνδικάτο τη σημερινή εκδήλωση εδώ στη Θεσσαλονίκη και αισθανόμαστε ότι είναι μεγάλη τιμή που βρισκόμαστε ανάμεσά σας, ανάμεσα σε περήφανους ανθρώπους που διεκδικούν δυναμικά το δικαίωμα να έχουν όλοι οι άνθρωποι πρόσβαση σε καθαρό, φθηνό νερό και αποχέτευση, μην ξεχνάμε και την αποχέτευση, κάτω από ένα δημόσιο χαρακτήρα των εταιρείων ίδρυυσης όλης της Ευρώπης αλλά και ολόκληρου του κόσμου. Με εκδηλώσεις σαν τη σημερινή, όπου μας διακατέχει όλους πνεύμα ενότητας και αλληλεγγύης, μπορούμε να πετύχουμε πράγματα τα οποία οι αυριανές γενιές θα τα έχουν ως πρότυπο και θα υπερηφανεύονται γι' αυτά. Πιστεύουμε δε ακράδαντα ότι η συνετή και ορθολογική χρήση του νερού από όλους μας, σε συνδυασμό με την προστασία του ως δημόσιου και κοινωνικού αγαθού από τις κυβερνήσεις, θα δώσει τη δυνατότητα σε λαούς που στερούνται αυτό το ύψιστο αγαθό να το απολαύσουν. Αυτή τη στιγμή εδώ στη Θεσσαλονίκη είναι ιδιαίτερα σημαντική, γιατί όλοι εμείς έχουμε αναλάβει την πρωτοβουλία και την ευθύνη του να τεθεί το δικαίωμα στο νερό και στην αποχέτευση στο επίκεντρο της ευρωπαϊκής πολιτικής. Λαμβάνοντας δε υπόψη το 1.900.000 υπογραφές της Ευρωπαϊκής Πρωτοβουλίας Πολιτών, καθώς και τους 220.000 πολίτες της Θεσσαλονίκης που στο δημοσίευμα της 18 Πέμπτου του 2014 και σε ποσοστό 98% εξέφρασαν την αντίθεσή τους στην ιδιωτικοποίηση της ΕΙΑΦ, καθίσατε πλέον κάτι παραπάνω από σαφές ότι πρέπει να μπει ένα οριστικό τέλος στα σχέδια ιδιωτικοποίησης του νερού στην Ελλάδα. Το νερό είναι ένας περιορισμένος φυσικός πόρος, όπως ξέρουμε, απόλυτα συνυφασμένος με τη ζωή και πρέπει να αντιμετωπίσετε μόνο ως δημόσιο αγαθό και αδιαμφισβήτητο ανθρώπινο δικαίωμα και να μην δοθεί βορρά στον ανταγωνισμό και στο κέρδος με κάθε τρόπο. Αυτή άλλωστε είναι και η επιθυμία της πλειονότητας των ευρωπαϊκών λαών, όπως έχει αποδειχθεί μέσα από τις διάφορες δράσεις. Σε αυτό το σημείο ήθελα να αναφέρω μερικές δράσεις και από τις Ομοσπονδίες μας, σε αυτό το χρονικό διάστημα που έχει περάσει. Ως συνδικαλιστές, κάναμε πολλές προσπάθειες, θεωρώ επιτυχείς, προκειμένου να ενημερωθεί το ευρύ κοινό για το πόσο σημαντικό είναι να παραμείνει το νερό κάτω από δημόσιο έλεγχο, γιατί η ιδιωτικοποίησή του θα δημιουργούσε τεράστια προβλήματα στην ελληνική κοινωνία που ήδη βίωνε και βιώνει μεγάλη οικονομική κρίση. Συγκεντρώσαμε στο πλαίσιο της καμπάνιας Ευρωπαϊκής Πρωτοβουλίας Πολιτών με τη συνδρομή της ΕΨΟΥ πολλές χιλιάδες υπογραφές, υπερκαλύπτοντας τον απαιτούμενο αριθμό υπογραφών για τη χώρα μας, ζητώντας να μην μετατραπεί το φυσικό αγαθό, το νερό, σε εμπόρευμα. Αυτό έγινε είτε με ηλεκτρονικό τρόπο είτε με τη φυσική μας παρουσία σε διάφορα σημεία της Αθήνας, αλλά ακόμα και με την παρουσία μας στη Θεσσαλονίκη στα πλαίσια της διεθνούς έκθεσης, ενημερώνοντας τους πολίτες. Ήταν μια δύσκολη διαδικασία γιατί ήταν υποχρεωμένοι οι πολίτες να δίνουν και τα προσωπικά τους στοιχεία. Είναι γνωστό σε όλη την Ευρώπη ότι μετά τη μαζική συμμετοχή περίπου των 2 εκατομμύριων Ευρωπαίων πολιτών στην καμπάνια «Το νερό είναι ανθρώπινο δικαίωμα», την οποία εκπροσωπήσαμε και εμείς σαν Ομοσπονδία στην Ελλάδα, ο αρμόδιος Ευρωπαίος Επίτροπος Μίτσελ Μπαρνιέ δήλωσε ότι θα εισηγηθεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή την εξαίρεση των υποδομών ίδρυυσης από το σχέδιο οδηγίας για την ανάθεση συμβάσεων παραχώρησης. Επίσης, κάναμε μεγάλη διαφημιστική καμπάνια στη τηλεόραση, το ραδιόφωνο, αλλά και στους δρόμους της Αθήνας με τηλεοπτικά και ραδιοφωνικά σποτ, αφίσες, φυλάδια και άλλα. Ταυτόχρονα δόθηκε συνέντευξη τύπου για να καταδείξουμε στους Έλληνες πολίτες το έγκλημα που συντελείται με το ξεπούλημα του φυσικού και αναγκαίου για τη ζωή μας αγαθού του νερού στους κερδοσκόπους, υποστηρίζοντας ότι μια δημόσια και κοινωνική ΕΙΔΑΠ, η οποία θα είναι και οικονομικά αυτοδύναμη, θα μπορεί να εφαρμόσει ένα ευρύ επενδυτικό πρόγραμμα που θα εξασφαλίσει άριστο ποιοτικό νερό και συνθήκες άριστης υγιεινής μέσω του δικτύου αποχέτευσης σε όλους τους πολίτες του Λεκανοπεδίου Αττικής. Ταυτόχρονα με την άριστη τεχνολογία της μπορεί να βοηθήσει όλες τις περιοχές της πατρίδας μας που σήμερα αντιμετωπίζουν προβλήματα με το πόσιμο νερό και την επεξεργασία των λιμάτων, με έμφαση στην νησιωτική Ελλάδα που αποτελεί και την κύρια πηγή εσόδων της χώρας μας μέσω της εξυπηρέτησης εκατομμύριων τουριστών.
Η αλήθεια είναι ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν υποστήριξαν ιδιαίτερα τις προσπάθειές μας και αυτό είναι κάτι που καθιστά τις όποιες επιτυχίες μας ακόμη πιο σημαντικές, νομίζω. Προκηρύξαμε τετράωρη στάση εργασίας με συγκέντρωση διαμαρτυρίας στην πλατεία Συντάγματος απέναντι από το ξενοδοχείο της Μεγάλης Βρετάνειας, στο οποίο πραγματοποιούταν η Γενική Συνέλευση των Μετόχων της εταιρείας μας. Συμμετείχαμε στο Παγκόσμιο Φόρουμ που διοργάνωσε η ΕΨΟΥ στη Γενέβη με θέμα τη Συμφωνία TISA. Συμμετείχαμε ακόμα σε εκδηλώσεις ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού στα πλαίσια των εκδηλώσεων για την Παγκόσμια ημέρα νερού στις Βρυξέλλες. Παράλληλα, ήρθαμε σε επαφή με όλα τα κόμματα της Ελληνικής Βουλής, τους ενημερώσαμε για το θέμα και τα αλλάξαμε απόψεις. Το σημαντικότερο από όλα εν προκειμένου ήταν ότι διαμορφώσαμε θετικό κλίμα υπέρ μας με όλες αυτές τις συνδυασμένες κινήσεις. Το άλλο πεδίο διεκδίκησης ήταν μέσω της δικαστικής οδού, όπου εκεί σημειώσαμε μια μεγάλη επιτυχία δεδομένου ότι το Συμβούλιο της Επικρατείας της χώρας μας έκρινε ότι η μετατροπή της ΕΙΔΑΠ σε ιδιωτική επιχείρηση είναι αντίθετη στα άρθρα 5 και 21 του Συντάγματος της Ελλάδας, που επιβάλλουν τη μέριμνα του κράτους για την υγεία των πολιτών. Για τον λόγο αυτό ακυρώθηκε η μεταβίβαση ποσοστού 34,033% του μετρικού κεφαλαίου της ΕΙΔΑΠ ΑΕ στο Ταμείο Αξιοποίησης Ιδιωτικής Περιουσίας του Δημοσίου. Παράλληλα με όλα, ασκήσαμε και ασκούμε πιέσεις προς τη διοίκηση της ΕΙΔΑΠ με στόχο την εφαρμογή ολοένας και μεγαλύτερης κοινωνικής πολιτικής. Η ΕΙΔΑΠ, όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι μια ανώνυμη εταιρεία εισηγμένη στο χρηματιστήριο, όπου το δημόσιο είναι ο κύριος μέτοχός της. Λόγω του εξαιρετικού έργου που παράγει, έχει καταξιωθεί και στη συνείδηση του ελληνικού λαού. Είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες της Ευρώπης στο είδος της, κερδοφόρος αυτή τη στιγμή, εξυπηρετεί περίπου το μισό πληθυσμό της Ελλάδας και παράγει και διανέμει παντού καθαρό και πόσιμο νερό. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας αναφέρω μερικά από τα μέτρα που εφαρμόζει η ΕΙΔΑΠ στα πλαίσια της κοινωνικής πολιτικής της. Πρώτον, προσωρινή καθολική αναστολή των πληστηριασμών ακινήτων των υδροληπτών ανεξαρτήτου ποσού, το οποίο οφείλεται επί ένα έτος, δηλαδή αναβολή του. Δεύτερον, άρση κάθε διακοπής υδροδότησης όσων οικογενειών βρίσκονται σε αποδεδειγμένα πλήρη οικονομική αδυναμία για την εξόφληση και τη ρύθμιση των οφειλών τους προς την εταιρεία επί ένα έτος. Τρίτον, εξαίρεση από το πρόγραμμα διακοπών υδροδότησης όσων οικογενειών βρίσκονται σε αποδεδειγμένα πλήρη οικονομική αδυναμία για την εξόφληση ή ακόμα και τη ρύθμιση των οφειλών τους προς την εταιρεία επίσης για ένα έτος. Τέταρτον, εφαρμογή της διακοπής υδροδότησης μόνο όταν οι πάσης φύσεως δεξιπρόθεσμες οφειλές από καταναλώσεις υδρολειψίας, πάγιο υποχρεωτική κατανάλωση, αντικατάσταση υδρομέτρου κατά αποκοπή εργασίας κλπ. Θεσικά μεμονωμένα υπερβαίνουν τα 500 ευρώ επί ένα έτος. Πέμπτον, προσωρινή αναστολή των μέτρων αναγκαστικής εκτέλεσης που λαμβάνει η εταιρεία με βάση τον κώδικα ίσπραξης δημοσίων εσόδων μέχρι του ποσού κύριας οφειλής 3.000 ευρώ για τους πελάτες οι οποίοι βρίσκονται σε οικονομική αδυναμία με την προϋπόθεση της έγκαιρης προσέλευσης των οφειλητών για το διακανονισμό της αποπληρωμής των οφειλών τους σε δόσεις επί ένα έτος. Υπάρχουν και άλλα μέτρα που έχουμε πάρει για τις τρίτεχνες, πολύτεχνες και μονογονεϊκές οικογένειες με 3 παιδιά και εφαρμόζονται τα εξής. Για τετραμελείς οικογένειες, μονογονεϊκή με 3 παιδιά, ως εξαμελείς οικογένειες έκπτωση 10% στους λογαριασμούς ίδρυυσης αποχέτευσης. Για 7μελείς και 8μελείς οικογένειες, έκπτωση 35% στους λογαριασμούς ίδρυυσης αποχέτευσης επίσης. Για 9μελείς έως 13μελείς οικογένειες, έκπτωση 60% στους λογαριασμούς ίδρυυσης αποχέτευσης. Στους δικαιούχους των ομάδων αυτών η έκπτωση χορηγείται αυτόματα, χωρίς να απαιτείται προσέλευση του ενδιαφερόμενου στα γραφεία της εταιρείας. Για υπερήλικες τώρα, για τους ηλικιωμένους μας, άνω των 75 ετών με χαμηλό οικογενειακό εισόδημα εφαρμόζονται τα εξής. Έκπτωση 30% ετησίως στους λογαριασμούς ίδρυυσης αποχέτευσης, εφόσον είναι. Θα προλάβω, είμαι τελώς λεπτά. Είναι άνω των 75 ετών και ζουν μόνοι, δεν φιλοξενούνται. Β. Έχουν εισόδημα μικρότερο ή ίσο των 8.000 ετησίων. Και τρίτον, ο ετήσιος λογαριασμός ίδρυυσης αποχέτευσης δεν υπερβαίνει τα 150 ευρώ. Επίσης, δεν κόβεται ποτέ το νερό σε σχολεία, νοσοκομεία και άλλα ευαγή ιδρύματα. Τέλος, η ΕΙΔΑΠ προσφέρει τα φώτα της και την υψηλή τεχνογνωσία της όπου τη ζητηθεί σε παρόμοιες εταιρείες σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Σίγουρα, αυτά τα μέτρα δεν είναι αρκετά. Χρειάζονται πάρα πολλά ακόμα να γίνουν, τόσο στις εταιρείες ίδρυυσης της Ελλάδας, αλλά και σε ολόκληρη την Ευρώπη, πιστεύω, προκειμένου να αποκαταστήσουμε το νερό αποκλειστικά σαν ένα ανθρώπινο δικαίωμα και όχι σαν εμπόρευμα. Η εξακριβής στρατηγική της νέας κυβέρνησης εδραιώνει την πεποίθηση ότι η ΕΙΔΑΠ και η ΕΑΤ θα παραμείνουν υπό δημόσιο και κοινωνικό έλεγχο. Προσωπικά είμαι σίγουρος ότι όλοι μαζί
Αν συνεχίσουμε να εργαζόμαστε συστηματικά για αυτό το σκοπό, θα τα καταφέρουμε. Έχουμε το δίκιο με το μέρος μας. Ευχαριστώ.